Καλά, φάει άλλη μια κουταλιά και τέλος. Τι κάνει το κορίτσι μου το όρφο? Είναι τιμωρία. Δεν έχει ούτε παραμύθι, ούτε τίποτα απόψε. Έφαγε και πάει για ύπνο. Λείπω, τη πιάνει. Τη βρήκα στο δωμάτιο να σκίζει φωτογραφίες της Όλγας πάλι. Τι θα κάνουμε? Πρέπει να πάρουμε τηλέφωνο του παιδοψυχολόγου, ε. Καλό θα ήταν. Ξέρω, με προβληματίζει πολύ αυτή η αντίδρασή της. Θα σου πω. Πες μου πώς σου φάνηκε ο... ταξιαρχός, σε κερίς. Καλώς ήτανε. Φαίνεται σαν ένας άνθρωπος στον οποίο μπορείς να στηριχτείς πάνω του. Δηλαδή το παίζεις σοβαρά με τη μαμά σου, ε. Έτσι φαίνεται. Να σου πω, μην αλλάζεις κουβέντα. Το βλέπω ότι θέλεις να μιλήσεις για τη Λίδα, πες μου. Σου είπα, οι αντιδράσεις της με προβληματίζουν πάρα πολύ. Παιδάκι είναι. Είναι λογικό, της λείπει η Όλγα. Τι περίμενες? Με ένα τηλεφώνημα να αλλάξουν όλα, να γίνουν όλα ξαφνικά όμορφα. Δεν γίνεται. Άσε με να πάω πάνω να της μιλήσω. Όχι, δεν γίνεται. Ακόμα και δίκιο να έχεις, δεν πρέπει να πας. Πρέπει να κρατήσουμε μια γραμμή. Δεν γίνεται ο ένας να κάνει τον καλό και ο άλλος να κάνει τον κακό. Η Λίδα είναι σε μια ηλικία που μπορεί μια χαρά να ξεχωρίσει ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Έχεις δίκιο. Δεν πρέπει να πάω πάνω. Όσο και να με στεναχωρείτε ότι δεν μπορώ να την παρηγορήσω, εντάξει. Δεν θα πάω. Μόνο μου σε θέλω. Κοιμάσαι. Είναι πολύ νωρίς ακόμα. Για ένα διάστημα αγωνιζόταν να ελέγξει την παρόν μισή του για φόνο. Όταν όμως έμαθε πως μία ταμείας στο σούπερ μάρκετ που ψώνιζε πήγαινε με τον καλύτερο φίλο του άντρα της, άρχισε να την παρακολουθεί. Ναι, έλα Σωκράτη. Έγινε κάτι? Ναι, και θέλω τη βοήθειά σας. Η αστυνομία βρήκε κάποιον από το παρελθόν της μάνας μου. Ήτανε μάλλον ο τελευταίος με τον οποίο έτρεχε κάτι. Και θεωρείται ύποπτος? Ναι. Έχει ίδια ηλικία και ίδια χαρακτηριστικά με τον serial killer. Μέχρι πριν λίγο καιρό βρισκόταν στην Αίγινα, αλλά τώρα έχει εξαφανιστεί. Λέγεται Διονύσης Σολομονίδης. Μάλιστα. Και από μένα τώρα τι θέλεις? Η αστυνομία κοιτάει να τον εντοπίσει. Εσείς, σαν δημοσιογράφος, έχετε και άλλους τρόπους να ψάχνετε. Θέλω να με βοηθήσετε να τον βρω. Σωκράτη, ακούσε με προσεκτικά. Αν οι πληροφορίες της αστυνομίας είναι σωστές, τότε εγώ βρίσκομαι σε μια μεγάλη δημοσιογραφική επιτυχία. Θα σε βοηθήσω υπό έναν όρο. Δεν θα μιλήσεις. Δεν θέλω να πεις πουθενά και σε κανέναν ότι το ψάχνω. Ναι. Εντάξει, δεν θα πω τίποτα. Θα περιμένω νέα σας. Ευχαριστώ.
τέτοια ταβερνάκια που δεν τα πιάνει το μάτι σου, βρίσκεις το πιο ωραίο φαγητό. Κάτι κατάλαβα. Τα θύμισες, ναι, όντως. Τι εννοείς ότι έφαγα πολύ? Εννοώ ότι έφαγες όσο πρέπει. Για δύο. Μα έχει τόσο ωραίο φαγητό. Για να ξαναπάμε, ρε, αγαπημό, σου άρεσε. Ωραίο. Αυτό το παντελόνι σου λελώθηκε, θα το πάω καθαριστήριο. Όχι, άστο. Γιατί? Άστο, θα το πάω εγώ. Γιατί δεν θέλω να κουράζεσαι γι' αυτό? Δεν κουράζομαι, στον δρόμο μου είναι. Θα πάω και δύο φαγητά. Θα τα πάω όλα. Εσύ, αν θες να κάνεις κάτι για μένα, πήγαινε βάλε λίγο νερό στο βραστήρα και κάνε μου τσάι. Τσάι? Πώς τις πίνεις αυτές τις βλακίες? Τι αγγλικές συνήθειες χαζές. Πήγαινε, πήγαινε. Καλά, πάω, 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 πάω. Αχ. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Έλα, δώσ' μου ένα χαπί. Βρε, κουκλά μου, βορλίωσου λίγο στο κρεβάτι σου και θα δεις που θα νιστάξεις και θα κοιμηθείς. Σταμάτα να ζητάς χάπια με το παραμικρό. Δηλαδή, τι μου λες τώρα, ότι ξέρεις τον εαυτό μου καλύτερα από μένα? Θυμάσαι τι έγινε την προηγούμενη φορά που πήγα να βρω μόνη μου χάπια? Τι θες να με ξεκάνουνε? Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Δεν μπορώ να πάψω να σκέφτομαι πόσο χαζοί είμαστε οι άνθρωποι. Πολλές φορές θεωρούμε τα πάντα δεδομένα και αφήνουμε τις στιγμές να φεύγουν. Ουσιαστικά αποκλείουμε από τη ζωή μας τις πιο μικρές χαρές. Σε έβιασε βραδιάτικα και το φιλοσοφείς. Ξέρεις πόση αξία έχει αυτή τη στιγμή μια βόλτα στα μετέωρα? Όταν την είχα δεν την εκτιμούσα. Βιαζόμουν. Να κάνω τι, να πάω πού, στο σούπερ μάρκετ? Ήμουν ελεύθερη. Αλλά δεν καταλάβαινα πόσο πολύτιμο είναι αυτό. Γι' αυτό η φυλακή είναι τιμωρία. Ξέρεις, νομίζω ότι θα έπρεπε να είχαμε όλοι οι άνθρωποι μία εβδομάδα εγκλεισμού. Έτσι θα βάζαμε στην πραγματική τους διάσταση όλα αυτά τα απλά και τα καθημερινά που όλα τα προσπερνάμε. Έχεις κάνει ποτέ υπασία? Πλάκα μου κάνεις? Όχι βέβαια. Πριν γίνουν όλα αυτά, ο Στέφανος είχε αρχίσει να με μαθαίνει. Δεν είχα βέβαια προλάβει να μάθω να τρέχω, αλλά εκεί, όταν ήμουν πάνω στο άλογο, ένιωσα τη μεγαλύτερη ελευθερία που έχω νιώσει ποτέ στη ζωή μου. Ένιωσα ένα με το άλογο και ήθελα να καλπάσω. Να το αφήσω να τρέξει και να με οδηγήσει όπου ήθελε εκείνο. Το μυαλό μου είχε αδειάσει από όλα. Ήταν από τις ωραιότερες στιγμές της ζωής μου. Δεν θα ξανασκίσεις φωτογραφίες της με μας, ακούς? Εντάξει. Επανέλαβε το. Έλα ρε εσύ, Άλεξ. Είπε τάξει το παιδί, ε? Ναι. Έλα, Όλγα. Πώς είσαι? Ναι, ναι, έλα, σου δίνω τη μικρή. Ναι. Λίδα μου, τι κάνεις, αγάπη μου? Ξέρεις πόσο μου έχεις λείψει. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Είσαι καλά? Τι κάνεις, πες μου. Ζωγραφίζεις, προσέχεις την μπανάνα, παίζεις. Ναι, μαμά, πότε θα έρθεις? Όταν μου το επιτρέψουν από τη δουλειά, αγάπη μου. Να τους πεις ότι έχεις μικρό παιδάκι. Θα το πω.
Εγώ θέλω να μου υποσχεθείς ότι δεν θα στεναχωριέσαι, ότι θα παίζει συνέχεια, ότι θα σε γραφίσεις. Και θα χορεύω με την Ανούλη. Ναι, ναι αγάπη μου, και θα χορεύεις με την Ανούλα. Συμπέθερε πολύ, το φοβάμαι ότι θα ξεχειμωνιάσω εδώ στο Λονδίνο. Αν δεν αντίσει τη γλύκα πως περνάμε εδώ στην Ομογένεια. Όλη μέρα η σκέψη μας και η ψυχή μας είναι στην Ελλάδα. Εντάξει, μωρά τώρα τις φιλοσοφίες. Ποιος αγαπάει περισσότερο την Ελλάδα ή πιάνει σκέπη και τι. Το πρόβλημα είναι άλλο. Τι κάνω με τη Μάρθα. Έχω την αίσθηση ότι δεν θέλει να γυρίσει στην Ελλάδα, παιδάκι. Τι λες τώρα, Παύλο μου, και βέβαια θα γυρίσει. Και βέβαια. Ευχαριστώ. Α δούμε. Δεν μου στήξεις, δεν σε βλέπω καλά. Κάτι έχεις, ε. Έχω και εγώ τα δικιά μου, τις σκέψεις μου. Να τώρα ο γάμος μου με τη Φέρα. Κλείνει οριστικά ο κύκλος της ζωής μου. Μιας ολόκληρης ζωής παντρεμένος με την Αμαλία. Μια ολόκληρη ζωή, δεν είναι εύκολα αυτά τα πράγματα. Όχι, έχεις δίκιο, το καταλαβαίνω. Να παντρευτείς δύο γυναίκες. Εγώ δεν μπορώ να το διανοηθώ, δηλαδή. Είναι δυνατόν να ζήσω με άλλη γυναίκα εκτός από τη Μάρθα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Έτσι πιστεύω και εγώ. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Θα γεράσουμε μαζί με την Αμαλία, την αγαπούσα πολύ. Ταιριάζαμε πολύ. Αλλά η ζωή αποφάσισε αλλιώς. Και όταν έπαθε αυτό το ατύχημα και έμεινε φυτό, πήγαινε κάθε μέρα στο νοσοκομείο. Σαν αδερφός μου τώρα και σαν ανοίγω την καρδιά μου. Έτρεμε η ψυχή μου, μην ακούσω ότι έφυγε. Όχι, αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ζώρικο αυτό. Σαν να ζόρισα την κατάσταση να ερωτευτώ τη Βέρα για να εξορκίσω το θάνατο. Έκανα παιδί μαζί της, αλλά και η γυναίκα μου στην ψυχή μου και στο μυαλό μου ήταν η Αμαλία. Να καλά ρε παιδί μου, από τη στιγμή που συνήλθε, γιατί δεν πιάσα το κουβάρι από την αρχή να το ξετυλίξετε και να λυθεί από το πρόβλημα. Νομίζω πως δεν το κάναμε. Αλλά δεν γίνεται. Είναι άλλες οι συγκυρίες, είναι άλλα. Δεν μας έκατσε. Δεν γινόταν. Μας τελείωσε και στους δύο. Τίποτα δεν είναι αυτά. Απλώς αγαπούσες και τις δύο και σε βόλευε τώρα και όλα τα άλλα είναι μπαρούφες. Όχι. Δεν το λες. Είναι σαν να πεθαίνει κάτι. Το οποίο εσύ ήθελες να πεθάνει. Η ζωή αποφασίζει. Κάτσε, γιατί αυτό με ταράζει πολύ τώρα. Έχει γούστο να αποφασίσει η ζωή για μένα αλλιώς, δηλαδή. Άγια Νεκτάρια. Άγια Νεκτάρια, βάλ το χέρι σου. Άγια Νεκτάρια, γιατί. Εδώ λέει η αναφορά από τη σήμανση. Μέσα στο αυτοκίνητο της Τόνιας Βούλγαρη βρέθηκε βιολογικό υλικό που τυποποιήθηκε με αυτό του Γενάρη. Κυρίως στη θέση του οδηγού. Άρα τη σκότωσε, την έβαλε στο αυτοκίνητό της και μετά παράτησε το αυτοκίνητο. Χωρίς το πτώμα όμως. Το πτώμα το πέταξε κάπου αλλού. Κατά πάσα πιθανότητα ναι, και προφανώς σε κάποιο σημείο που δεν είναι εύκολο να εντοπιστεί. Πάντως, ανεξάρτητα από το αν βρεθεί ή όχι το πτώμα της Τόνιας Βούλγαρη, εμείς πρέπει να θεωρήσουμε ότι είναι νεκρή και ότι ο δράστης είναι ο Γενάρης. Επειδή τον έχει πλησιάσει. Αυτό που σκέφτομαι είναι το εξής. Η έρευνα που έγινε με τους ασθενείς της... Παράνομα, θυμίζω. Δεν απέδωσε. Και από όσα μου εμπιστεύτηκε η Τόνια, εγώ καταλάβα ότι αυτός είναι ένας ασθενής της. Ίσως να είναι κάποιος που ξεκίνησε πρόσφατα συνεδρίες και δεν τον είχε καταχωρήσει ακόμα. Μην ξεχνάμε ότι στο ημερολόγιο της είχε μια σημείωση που έλεγε ήρθε χωρίς ραντεβού. Ίσως θα ήταν ωφέλιμο να πάρουμε από την αρχή ξανά τους ασθενείς της. Πολύ φοβάμαι πως πάλι δεν θα μας οδηγήσει πουθενά. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι το εξής. Στο τελευταίο του θύμα, τη Ήλια Αναγνωστοπούλου, χάραξε εκείνη τη συντεταγμένη
που μας οδήγησε στο σκελετό της Μαργαρίτας Καρά. Για να μας κοροϊδέψει. Για να κάθεται τώρα και για να γελάσει σε βάρος μας. Αυτή είναι μία παράμετρος. Η άλλη είναι η ενδόμηχη τάση που έχουν οι κατασυρώοι δολοφόνοι να πιαστούν για να σταματήσουν. Και μας δίνει στοιχεία. Μου φαίνεται ότι αυτός ο φόνος είναι πολύ σημαντικός για τον Γενάρη και θέλω να το φωτίσει. Αυτό μου μοιάζει πιο πιθανό. Έλα, Ορφέα. Γεια σας. Μήπως ήρθα νωρίτερα? Όχι, ακριβώς την ώρα σου. Πώς είσαι? Σήμερα θα σε ξαφνιάσω. Νιώθω καλά, είμαι καλά. Ύστερα από πολύ καιρό για πρώτη φορά είμαι καλά. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Συνέβη κάτι σημαντικό που σε κάνει να νιώθεις έτσι? Ναι, και λυτρώθηκα. Νομίζω ότι δεν σας χρειάζομαι πια. Ξεπέρασα το πρόβλημα που είχαμε τη μάνα μου. Απλά επιμένει η γυναίκα μου να έρχομαι. Και καλά κάνει. Δεν γίνονται θαύματα και τα ψυχικά προβλήματα δεν λύνονται δια μαγείας. Παρ' όλα αυτά θα ήθελα να μου πεις τι σε έκανε να νιώθεις έτσι. Η Άννα, η γυναίκα του κολλητού μου. Ναι, τη γνωρίζω. Είναι ένας άγγελος. Πρώτη φορά άνθρωπος πέρα από την Ελένη. Με κατάλαβε, μπήκε στη θέση μου. Έκλαιγε. Έκλαιγε για το τι έχω περάσει στη ζωή μου. Και ήταν σαν να άνοιξε ένα παράθυρο μέσα μου και μπήκε φως. Αλήθεια σου λέω. Ο Πέτρος είναι πολύ μεγάλη έκπληξη για μένα. Ρουφάει σαν σφουγγάρι ότι του μαθαίνω τόσες μέρες. Αν θέλεις να τον χρησιμοποιήσεις, πραγματικά, συγκιώμαι γι' αυτόν. Έχει τρελαθεί, κοπέλα μου. Λες να θέλω να τον έχω εδώ μέσα στα πόδια μου. Τώρα αφού ξέρεις, γιατί το έπες αυτό? Γιατί ήθελα να δω τι νιώθεις για εκείνον. Ψαρεύει. Λίγο άσαλα βέβαια, αλλά καλά. Μπράβο, μπράβο. Αλλά όμως, Νικόλ, δεν έχω συναισθήματα για τον Πέτρο. Χειρότερα. Το που ακόμα δυσκολεύομαι να καταλάβω είναι γιατί κάποια στιγμή σταμάτησε να χαράζει τις συντεταγμένες και άρχισε να χαράζει γράμματα της φράσης με ξέρεις. Ίσως ήθελε να παίξει με την αστυνόμα Δαμιάνου. Με κάποιο τρόπο ήρθε σε επαφή μαζί μου, έμαθε ότι εγώ ασχολούμαι με τα εγκλήματά του και με διάλεξε ως αντίπαλό του. Έχεις σκεφτεί την πιθανότητα να τον ξέρεις? Πολλές φορές, αλλά δεν έχω βρει άκρη. Συγγνώμη, μισό λεπτό, παιδιά. Ναι. Να σου αναφέρω ότι πέρασε το στάδιο που παρίστανα τον αρχάριο στη δουλειά. Ναι, δεν έπρεπε να δείξω από την αρχή τις γνώσεις μου στα ναυτιλιακά, αλλά αυτή που μου έδωσε η Μαργκό για να με εκπαιδεύσει έχει ξαφνιαστεί με την πρόοδό μου. Πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Άρα περνάμε στην επόμενη φάση. Ναι, ακριβώς. Η προσωπική σας σχέση? Και αυτή προχωράει σύμφωνα με το σχέδιο, το ελέγχω. Να μου επιτρέψεις να αμφιβάλλω, αλλά θα τα πούμε άλλη ώρα, γιατί τώρα είμαι σε σύσκεψη με συνεργάτης. Σ' αφήνω, ναι. Συγγνώμη, παιδιά, που μείναμε. Θεωρώ σχεδόν βέβαιο ότι το πρώτο του θύμα ήταν η Μαργαρίτα Καρά. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, την είδαν τελευταία φορά την πρωτοχρονιά του 2000. Από εκείνη τη νύχτα και μετά αγνοούνται τα ίχνη της. Θα συμφωνήσω μαζί σου, αστυνόμε. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε και το σημείωμά του που λέει ότι το μυστικό το κρύβει ο Γενάρης. Άρα πρέπει να κάνουμε φίλο και φτερό τη ζωή της Μαργαρίτας Καρά. Μετά από 18 χρόνια, καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι. Δηλαδή, αν κατάλαβα καλά, χάρη στην Άννα Ραζή ξέφυγες από τις μαύρες σκέψεις και αισθάνεσαι αισιόδοξος. Ακριβώς. Και δεν βλέπεις την παγίδα σου όλο αυτό? Ποια παγίδα? Ορφέα, πάλι γατζώνεσαι από ένα πρόσωπο. Του δίνεις χαρακτηριστικά μεσία.
και δεν κάνεις ουσιαστικά βήματα για να δεις τις αιτίες που σε οδήγησαν στην απελπισία, στην απόγνωση. Αν η Άννα σε απογοητεύσει... Αποκλείεται. Μίλησες στην ψυχή μου. Ορφέα, οι άνθρωποι μας πληγώνουν και άθελά τους. Μόνο αν σταθείς στα πόδια σου θα μιλάμε για βελτίωση της κατάστασής σου. Τι φοβάστε? Ότι θα σταματήσω να έρχομαι? Δεν θα το κάνω. Θα το κάνω γιατί το θέλει και η Ελένη. Το θέμα είναι να το θέσεις και εσύ. Το θέλω. Αλλά θα δείτε ότι δεν το έχω ανάγκη. Δεν το χρειάζομαι. Και εσείς ίδια θα μου πείτε να σταματήσω. Όταν έρθει η στιγμή θα σου το πω με χαρά. Λοιπόν, να ορίσουμε το νέο ραντεβού. Ναι, να το ορίσουμε. Είσαι καλά? Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Εδώ μέσα? Όχι. Ο Στέφανος δεν ήρθε το επισκεπτήριο και θέλω να μάθω πώς είναι. Είναι πολύ στεναχωρημένος. Δεν μιλιέται. Είχε πιστέψει πως θα παντρευόσασταν. Εσύ τουλάχιστον πες μου ότι καταλαβαίνεις γιατί το έκανα. Δεν έχει καμία σημασία γιατί καταλαβαίνω εγώ. Αυτό που μετράει είναι πως εκείνος είναι χάλια. Θα βρει μια άλλη κοπέλα. Και θα φτιάξει τη ζωή του και θα συνέλθει εντελώς. Πες μου λίγο. Αυτά τα στοιχεία που ανακαλύφθηκαν για το κύκλωμα της παιδεραστίας μας βοηθάνε καθόλου? Αποδεικνύουν όσα λέγαμε στο δικαστήριο? Σε ένα βαθμό ναι. Και θα τα αξιοποιήσουμε. Ελπίζω να καταφέρουμε να μετατρέψουμε το κατηγορητήριο από φόνο εκπρομελέτης σε φόνο εμβρασμό ψυχής. Μα ούτε καν να τον σκοτώσω δεν ήθελα. Μόνο να τον αχρηστέψω. Ολγά. Ακόμα και τον εμβρασμό να καταφέρουμε, θα πάμε καλά. Όμως, η πείρα μου μου λέει ότι δεν μπορούμε ποτέ να προβλέψουμε κανένα δικαστήριο. Ούτως ή άλλως σε λίγες μέρες θα κρυθούν πολλά. Ίσως και όλα. Ναι. Τι έγινε? Τι σου είπα δικηγόρος σου? Τίποτα που να μου δώσει κουράγιο. Δηλαδή? Δηλαδή, αυτός, τι να σου πω, ήταν πάντα αισιόδοξος. Και σήμερα μου ξεκίνησε τα «με μένα, αλλά θα δούμε» και κάτι τέτοιες φλακίες. Τίποτα, κάθε ελπίδα που είχα βαθιά μέσα μου, πάει. Πέταξε. Ποιο είπαμε ότι είναι το σύνθημα, κορίτσι μου? Ε? Να περιμένουμε το χειρότερο και να ελπίζουμε για το καλύτερο. Μάλλον και ο δικηγόρος αυτό κάνει. Σε σχέση με το κύκλωμα παιδικής πορνογραφίας, αισθάνομαι ότι είμαστε σε αδιέξοδο. Κανείς δεν μπορεί να μου δώσει ένα συγκεκριμένο στοιχείο για τον Δούκα. Για βαλέρτακτο. Άνοιξε. Την εξάρθρωση κυκλώματος παιδικής πορνογραφίας ανακοίνωσε πριν από λίγο η αστυνομία. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπο τύπου, ύστερα από συντονισμένες ενέργειες, συνελήφθησαν μέλη του κυκλώματος που προέβαιναν σε απαγωγές παιδιών, παρήγαγαν και διακινούσαν υλικό παιδικής πορνογραφίας και σύμφωνα με νεότερα στοιχεία ευθύνονται και για το θάνατο παιδιών που είχαν απαχθεί. Επίσης, συνελήφθη και ένας μεγάλος αριθμός χρηστών πορνογραφικού υλικού και αναμένονται και άλλες συλλήψεις. Ο αρχηγός της αστυνομίας συνεχάρει τα στελέχη της ελληνικής αστυνομίας, άνδρες και γυναίκες, οι οποίοι ύστερα από πολύμινες προσπάθειες έφεραν σε πέρας αυτή την επιχείρηση. Επιστρέφουμε τώρα στην κανονική ροή του προγράμματός μας. Και εμείς την απέξω, έτσι.
Δεν βοηθήσαμε δηλαδή. Δεν βάλαμε κι εμείς ένα χεράκι. Γιατί δεν είπε τίποτα για μας. Τρελάθηκες, ρε. Από πότε έγινες τόσο φιλόδοξος? Από τότε που έβαλες το όνομά μου στο ρεπορτάζ, κακό είναι. Άμα είσαι γνωστός, έχεις πιο εύκολα έτσι κουμενάκια. Άσε με, ρε φίλε, γιατί δεν έχω όρεξη. Χέσε με, έρχεται η μάνα μου. Πού, εδώ? Ναι. Η Αθηνά μαζί με την κυρία Έλλη? Ναι. Δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Εγώ να δεις. Αστυνόμαι. Μάλιστα. Ξέχασα να σου πω για τον φωτογράφο που συνέλαβα στα Τρίκαλα. Ο εισαγγελέας άσκησε νέα δίωξη εναντίον του για την απαγωγή και το φόνο του μικρού παιδιού που βρέθηκε στο σχιστό. Δεν θα τον ανακρίνουμε εμείς όμως. Όχι, ο ανακριτής, αφού είναι ήδη προφυλακισμένος. Αν όμως προκύψουν νέα στοιχεία που σχετίζονται με την παιδική πορνογραφία, θα μας τα διαβιβάσουν για να τα μελετήσουμε εκ νέου. Άρα το παρακολουθούμε στενά. Μάλιστα. Με συγχωρείτε. Απάντησε το, αστυνόμε, θα φύγω. Ευχαριστώ. Έλα, αγάπη μου. Έχεις και ένα σπίτι, να σου θυμίσω, ε. Θα έρθω κάποια στιγμή. Να σου πω, μπαίνεις τον έκτο μήνα, ε. Το θυμάσαι? Ναι, ναι, το έχω υπόψη μου. Ωραία, και τι θα γίνει? Θα γεννήσετε εκεί μέσα? Θα κάνουμε τώρα αυτή τη συζήτηση από το τηλέφωνο. Έλα, τα έχουμε πει, σε παρακαλώ. Όχι, θα τα ξαναπούμε. Κουράζεσαι εκεί μέσα, συγχύζεσαι, γίνονται διάφορα. Δεν το σκέφτεσαι στο μωρό. Γιατί δεν ζητάς να φύγεις νωρίτερα από τον έκτο μήνα, δεν γίνεται? Ούτε θέλω, ούτε γίνεται. Τι θα κάνουμε στο σπίτι κλεισμένοι? Μάθε πλέξιμο, τι να σου πω. Να, μη γελάς. Μη γελάς, σοβαρά σου μιλάω. Θα έρθω και θα πιάσω το διοικητή σου και. Θα τρεμήσεις. Πας ένα στοίχημα. Λοιπόν, άντε, τελειώνε γιατί θα θυμώσω και δεν θες. Και πάλι σεξ θα είσαι. Λοιπόν, άντε, σοβαρά όμως, έλα, γιατί έχω παρεθεί πάρα πολύ μόνος μου. Πρέπει να είσαι κουρασμένη από τη δουλειά. Ναι. Φάμε παρέα? Α, φάμε. Ορφέας? Ούτε ξέρω. Δεν του πήρα τηλέφωνο, αλλά περίεργο ούτε αυτός. Χθες έκανα την κοιμισμένη για να μην με πλησιάσει. Πάω να φέρω κι άλλο φαγητό και θα μου τα πεις όλα. Λοιπόν, έφυγα. Πάω να προλάβω το πλοίο για Αίγινα. Με περιμένει και η Άννα. Οκ. Θα σου πω αν θες μπορείς να φύγεις. Τελειώσαμε. Έχω δουλειά. Θα πάω μετά Αίγινα. Σε περίεργο τρένο, φίλε. Γεια. Only you.
Εσύ είσαι εδώ. Τι συμβαίνει? Μπορώ να σου μιλήσω λίγο? Για τον πατέρα μου. Με συγχωρείτε, αλλά δεν έχω και πολύ όρεξη να το συζητήσω. Όχι, όχι, δεν θέλω να μιλήσουμε για τον πατέρα σου. Για σένα θέλω να μιλήσουμε. Παιδιά, 5 λεπτά break. Πρώτα απ' όλα θέλω να σου πω ότι πιστεύω ότι είσαι πολύ καλό παιδί και ευαίσθητο. Αν πίστευα ότι είσαι κάποιο κακομαθημένο κολόπεδο, δεν θα είχα έρθει εδώ. Το καταλαβαίνεις αυτό. Αυτή η διάνεξη που έχετε με τον πατέρα σου, ξέρω ότι σας κάνει και τους δύο το ίδιο δυστυχισμένους. Κι ίσως εσένα λίγο παραπάνω. Εκείνος το διάλεξε. Άλκη μου, τον εξώθησες. Έχετε πιάσει και δυο από μία άκρη του σκηνιού και το τραβάτε. Αλλά αν το συνεχίσετε αυτό το πράγμα, κάποιος θα πέσει και θα πληγωθεί. Και αυτό δεν πρέπει να γίνει με τίποτα. Ο πατέρας σου είναι διαλυμένος μετά από όλα όσα έχουν συμβεί. Και δεν έχει κανέναν άλλο στον κόσμο εκτός από σένα. Ούτε κι εσύ άλλωστε. Δεν μπορεί να μου συμπεριφέρεται σαν να με κάνα μωρό. Εντάξει, αλλά κι εσύ δεν μπορείς να περιμένεις να σου συμπεριφέρεται σαν να είσαι άντρας. Γιατί δεν είσαι. Καταλαβαίνω βέβαια ότι ο θάνατος της μητέρας σου και του αδελφού σου σε ανάγκασαν να οριμάσεις κάπως βία. Αλλά για να το δει αυτό ο πατέρας σου και να το καταλάβει, πρέπει να του το δείξεις εσύ με τη συμπεριφορά σου. Προσπάθησα. Δεν προσπάθησες, Αλκή. Τελεσίγραφο του έδωσες. Εκείνος το ξεκίνησε πρώτος. Τώρα, ακούς τον εαυτό σου. Αν αυτό δεν είναι παιδιάστικη συμπεριφορά, τότε τι είναι? Ακούσέ μας, σε παρακαλώ. Γύρνα στο σπίτι σας. Μίλησε του ήρεμα. Άκουσε τι έχει να σου πει. Και προσπάθησε να τον κάνεις κι εσύ να σ' ακούσει. Ο πατέρας σε λατρεύει. Το ξέρεις. Μόνο το καλό σου θέλει. Όπως εκείνος το θεωρεί. Έστω. Στο χέρι σου είναι να του δείξεις τι θεωρείς εσύ καλό για σένα. Αλλά θα τον ακούσεις κι εσύ, χωρίς προκατάληψη. Να δεχτεί πρώτα ότι θα δουλεύω και ότι θα είμαι με την Άνση. Και μετά, αν τα δεχτεί αυτά, ίσως επιστρέψω στο σπίτι. Μάλιστα. Εσύ, τι θα δεχτείς? Τι υποχώρηση θα κάνεις εσύ? Θα τελειώσεις, ας πούμε, το σχολείο? Συνεννοηθήκαμε, νομίζω. Θα του μιλήσω κι εγώ και θα δεις όλα θα πάνε καλά. Άλκη μου, είναι κρίμα να είστε έτσι. Γεια σου, αγαπημένη μου φίλη. Ορφέα μου, τι κάνεις? Χαίρομαι που σε βλέπω έτσι χαλαστό. Η αλήθεια είναι πως αισθάνομαι πολύ καλά. Πιστεύω πως τα καλύτερα έρχονται. Πήγα και στην ψυχίατρο. Και μου πήγε αυτή ότι δείχνω μια χαρά. Μπράβο. Ξέρεις ότι έπαιξες μεγάλο ρόλο σε αυτήν την αλλαγή. Δεν έκανα τίποτα. Μια κουβέντα απλά κάναμε. Εσύ ήσουν στο σωστό timing και μπόρεσες να μ' ακούσεις. Δεν έχουν κλάψει πολύ για μένα. Μόνο η Μάρθα. Τουλάχιστον αυτή μας με μεγάλωσε. Εσύ είσαι μια ξένη. Βρήκες όμως τον χρόνο να ασχοληθείς μαζί μου. Χάρη σε σένα και την αγάπη σου, είναι σαν να έφυγε μια σκιά από πάνω μου που τα έκανε όλα μαύρα. Μακάρι, ρε Ορφέα. Θα δεις. Δεν θα με αναγνωρίζετε όλοι σας. Θα αλλάξω. Η Ελένη μου είχε μιζεριάσει μαζί μου. Έχει δίκιο.
αλλά θα την ταξιδέψω. Μου είχε πει ότι της αρέσει το θέατρο, αλλά ποτέ δεν της το πρότεινα. Κάντε τώρα. Θα το κάνω. Να σε βάλω καφέ. Βάλε. Να ξέρεις, κορώνα στο κεφάλι μου θα σε έχω. Αν σε πειράξει κανένα σκάκι. Αχ, μωρέ, Ορφέα, ψυχή μικρού παιδιού έχεις. Βάτε πάνω, να βάλω καφέ. Αγάπη μου, κοιτάξτε μου. Τι έγινε? Κατάφερα και την κοπάνεις από τη δουλειά, έχω διάλειμμα. Α, ωραία. Τι, δεν χαίρεσαι? Πώς, χαίρομαι. Έλεγα να πάω στο σούπερ μάρκετ τώρα να πάρω κάποια πράγματα. Μα έχουμε απ' όλα. Ναι, τα θέλει η μαμά μου να υπάρχουν στο σπίτι. Είναι ιδιότροποι. Πάμε μαζί τότε. Κάνω τη λίστα τώρα. Για να δω. Ταχίνι, μακαρόνια χωρίς γλουτένι, στέβια, πίτουρο, σπορίτσι. Τέτοια τρώει? Ναι, είναι τροφές που περιέχουν βιταμίνη Α και Ε για το δέρμα. Ωραία, να μου το μάθει και εμένα. Αυτό μας έλειπε τώρα. Λοιπόν, τι άλλο? Μαρούλι, σόγια, αμύγδαλα, καρύδια, μαύρη σοκολάτα. Ρε μωρό μου, μου έχεις εξάψει τη φαντασία με τη μαμά σου, ανυπομονώ να τη γνωρίσω. Εγώ πάλι όχι. Γιατί? Εντάξει, ρε μωρό μου, τώρα ακόμα δεν μείναμε μαζί. Θα είμαι στα πόδια μας, είναι... Καλά, πόσο θα κάτσει? Μακάρι να ξέρω. Φαντάζομαι όχι για πάντα. Όχι, βέβαια. Τον πατέρα σου δεν μου τον έχεις αναφέρει ποτέ. Πόσο τον έχω αναφέρει, τον αγαπάω το ίδιο. Δεν ξέρω, δεν μου έχεις μιλήσει για αυτόν. Γιατί δεν έρχονται μαζί? Σε αυτή τη φάση είναι σε διακοπές. Άντε, πού? Βραζιλία. Βραζιλία? Ναι. Λοιπόν, λιναρόσπορος. Φαγόπυρο. Φαγόπυρο. Θα αρχίσω κι εγώ να τρέφω έτσι. Αυτό μας έλειπε τώρα. Καλά, μόνο μαύρη σοκολάτα τότε. Ρε αγάπη μου, αφού τρως μαύρη σοκολάτα. Ναι, αλλά τώρα χωρίς συνοχές. Α, έχεις συνοχές. Είστε σίγουρος για αυτά που μου λες? Η Αλκιόνη, η Ελπίδα και αυτός που παντρεύτηκε φύγανε στο εξωτερικό. Πότε τους εντόπισες? Πριν 25 μέρες. Φύγανε οικογενειακώς. Για πού? Άμστερνταμ. Κατάλαβα. Τέλος πάντων, σ' αφήνω, θα τα ξαναπούμε. Τι έγινε? Η ανιψιά σου έφυγε εκτός Ελλάδας? Ναι. Μου το είχε πει η Ελπίδα, αλλά δεν την πήρα στα σοβαρά. Άστα αυτά τώρα. Μάνο, τι κάνει η Όλγα? Είναι στις μαύρες της που δεν πήγες να τη δεις στο επισκεπτήριο. Παρόλο που η ίδια ισχυρίζεται το αντίθετο. Με ρώτησε τι ελπίδες έχουμε τώρα που πιάστηκαν οι παιδεραστές. Ήμουν πολύ συγκρατημένος σε αυτά που της είπα. Μήπως δεν έπρεπε? Θα της έδινε κουράγιο να ξέρει ότι έχει έστω και μια ελπίδα. Και αν κάτι πάει στραβά, ποιος μαζεύει τα κομμάτια της μετά? Θα πάω αύριο να τη δω. Δεν αντέχω άλλο. Και πολύ καλά θα κάνεις. Και άστε να λέει τα δικά της. Λοιπόν, εγώ σκέφτομαι να κάνω μια εκπομπή με την Πολυξένη, χωρίς βέβαια να εκθέσω το παιδί. Καλύτερα όχι. Γιατί? Ας μην κάψουμε αυτό το χαρτί πριν από την έφεση. Σε παρακαλώ. Η Αφροδίτη. Έλα, Αφροδίτη μου. Τι έγινε, πώς είναι τα πράγματα στην ταβέρνα? Πότε θα μαζευτείτε? Δεν κατάλαβα. Ούτε εγώ. Πότε γυρνάτε, λέω? Πότε? Αλήθεια? Κι εγώ τι είμαι, ρε μαμά? Έχω γίνει χίλια κομμάτια. Τα ψάρια τελειώνουν και αν βγω έξω για ψάρεμα, ποιος θα κάτσει στο μαγαζί να βάλω λουκέτο? Ξέρω εγώ, βάλε. Τι θα σου πω. Εγώ πάντως θέλω λίγο χρόνο για τον εαυτό μου. Αν θέλεις, κλείσει την ταβέρνα. Κάτσε να μάθει. Για όνομα του, κλείσει την ταβέρνα τώρα, τι είναι αυτά? Μάλιστα, και εδώ που τα λέμε τώρα το παιδί. Έχει δίκιο τώρα, έμεινε μόνο του, μπορεί να τα φέρει βόλτα. Ωραία.
Πάρε το πρώτο αεροπλάνο και πήγαινε να τις κάνεις παρέα. Παιδιά, ξέρετε τι θα έχει συμβεί. Θα έκατσε κανένας δίστροπος τώρα πελάτης και την πιάσανε ανέβρα της. Όχι μωρέ, δεν είναι θέμα δίστροπου να λείπει. Μόνη της πού να τα καταφέρει το κιάνι. Ωραία, Παύλο μου. Πήγαινε να τη βοηθήσεις. Δεν ηρεμείτε λίγο. Βρε, Παύλο, μήπως μπορείς να βρεις μια λύση. Εκτός από το να γυρίσω εγώ πίσω πριν της ώρας μου. Ναι, και συγγνώμη, Μαρθα, η ώρα σου πότε είναι για να καταλάβω. Δεν ξέρω, όταν έρθει θα σου πω. Λοιπόν, να τελειώσουμε το φαγητό μας. Πάρε, ρε, σου πεις το πιρούνι, πάρε. Εγώ δεν πεινάω, συνεχίστε εσείς. Έλα, Μάρθα, μου σε παρακαλώ. Έλα. Τώρα που το σκέφτομαι, η Αφροδίτη δεν μου ξαναμιλήσει ποτέ έτσι. Μήπως την πήρες τηλέφωνο και της είπες να με πάρει να μου γκρινιάξει. Όχι, Μπέμπη. Τι λες να μπορώ να κάνω εγώ τέτοιο πράγμα. Τι είναι αυτά που λες τώρα. Μα για όνομα του Θεού, μπορεί η Αφροδίτη να έχει τα νεύρα της. Δώσε το πως την οργή. Εμένα να μην μου γυρίσει το μάτι, ξέρεις. Λοιπόν, δεν γυρνάω στην Αίγινα. Θα κάτσω εδώ. Δεν πάω να κλείσει τα βένα και για μια εβδομάδα και για ένα μήνα και για πάντα. Δεν με νοιάζει. Εγώ χρειάζομαι χρόνο για τον εαυτό μου. Το κατάλαβες. Είμαι σε ξένο σπίτι μου και. Για όνομα του. Βρήκες στον δρόμο. Δεν μίλησες με την κυρία Αμαλία. Τι να μιλήσω, για ποιο πράγμα. Ήρθε και με βρήκε. Μου μίλησε ανθρώπινα, ήρεμα και λογικά. Και. Δεν έχει και. Μίλα πρώτα μαζί της και μετά θα κάνουμε μια κουβέντα οι δυο μας. Και πάλι δεν κατάλαβα. Δηλαδή τι, θα μιλάμε δια αντιπροσώπου. Δεν την έστειλα εγώ. Μόνη της πήρε την πρωτοβουλία. Ωραία. Άκου τι έχει να σου πει. Κάτσε να τα βρούμε οι δυο μας κάπου στη μέση. Σήμερα ήρθα μόνο και μόνο για να πάρω κάποια πράγματα. Κάποια ρούχα. Μίλα πρώτα μαζί της. Όμορφος. Όχι. Δεν θα το πιστέψω από ποιον είναι. Και η γυναίκα του Παντήλη Βασιλείου. Αυτό το σκότωσε. Σου γράφω γιατί δεν έχω το κουράγιο να έρθω για να σε κοιτάξω κατάματα. Ντρέπομαι. Δεν θα ησυχάσω όμως άμα δεν σου ζητήσω μια μεγάλη συγγνώμη. Για όσα είπα και όσα έκανα εναντίον σου. Το μόνο που με ηρεμεί λιγάκι είναι ότι στο τέλος συνέβαλα κι εγώ κατά κάποιο τρόπο για να βγει στο φως η αλήθεια. Ναι, αλλά δεν θέλω ψάρι σήμερα. Μην ανησυχείς, γιατί η Αφροδίτη έφτιαξε αυτές τις σουκιές τις ωραίες με το ρύζι που σ' αρέσουν. Ου, τέλεια. Να σου πω, γιατί είμαι τόσο λιγούδο όλη την ώρα. Τι που είσαι Άγιος, ρε μωρό μου. Ναι, πάντα. Από την ώρα που γεννήθηκα. Σ' αγαπάω κάθε μέρα και πιο πολύ, ξέρεις. Καλό, αγάπη μου, πάμε να φύγουμε. Άννα, θα τους σπάσω τα μούτρα, σορκίζομαι.
Λοιπόν, δες αυτό. Ναι. Μάλιστα, ναι. Ναι, κατάλαβα, εντάξει, θα περιμένω. Ευχαριστώ. Τι έγινε? Λίγο παρακάτω, από το αυτοκίνητο της Τόνιας Βούλγαρη βρέθηκε το πτώμα της. Ήταν θαμμένο πρόχειρα και σε προχωρημένη αποσύνθεση. Περιμένουμε την έκθεση του ιατροδικαστή για το χρόνο και τον τρόπο θανάτου. Χθες κοιμόσουν. Το πρωί πήγε για δουλειά. Τώρα όμως... Τι κάνεις? Σε θέλω. Όχι, Ορφέα, όχι. Τι όχι? Είναι καιρός να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Ποια πράγματα, τι λες? Δεν θα ξανακάνουμε έρωτα. Ούτε σήμερα, ούτε αύριο, ούτε ποτέ. Τι είπες? Ζάλισε τα χείλια του πάνω στα δικά μου και δεν ξεκόλαγε. Το είπα, εγώ δεν το είπα. Να μην έχει πονηρό σκοπό ο Χάρης δεν γίνεται. Ο άνθρωπος είναι λιγούρης, ύπουλος και μεγάλος πέφτουλας. Το έχω πει. Και λίγα λες. Να ξέρεις πως η έφεση θα εκδικαστήσει η Λάρισα. Οι μέρες πλησιάζουν. Και όσο πλησιάζουν, η αγωνία μου μεγαλώνει. Η Ελένη μου θέλει να πάμε θέατρο. Και δεν της καλά ο Χατήρη. Βιαζόμαστε. Θέλω να ξαναφτιάξω τη ζωή μου, Αμαλία. Μαζί σου. Ξέρω τι θέλω και για πόσο καιρό το θέλω. Εάν ο Χάρης θα γίνει ο κακός χαμός. Γιατί ήρθες? Πες ένα καλώς όρισες, αγάπη μου, στη μανούλα που σε γέννησε. Γιατί ήρθες μόνη σου? Για να μην σε βάλω στον κόπο να με μαζεύεις από το αεροδρόμιο. Ναι, μαμά, είναι μέσα για Αθηνά, πρέπει να συνεννοηθούμε. Να σου πω, θα μείνω πολλή ώρα όρθια στην πόρτα με τη βαλίτσα. Τι πανικός είναι αυτός? Μην διανοηθείς να αναφερθείς στην περίεργη σχέση που έχεις με τον μπαμπά και μην ανοίξεις το στόμα σου να πεις όλα αυτά που πιστεύεις, σε κετεύω. Να σου πω, εγώ θα είμαι αυτή που είμαι και σ' όποιον αρέσω. Μαμά, είσαι αυτή που είσαι, μαμά. Καήκαμε.